Λοιπόν, ήταν η ώρα 11, 12, δεν θυμάμαι ακριβώς. Ακούγονταν δυνατοί πυροβολισμοί προς το μέρος του σχολείου. Ήταν και η εκκλησία των Ταξέρχων, όχι όπως είναι σήμερα, ήταν παλιά και μικρότερη. Ναι. Το μητερό μου πέρασε, λέει, θέλουν να κάψουν την εκκλησία. Αυτοί πάλευαν να κάψουν το σχολείο. Και πραγματικά, μόλις πήρε φωτιά το σχολείο, τελείωσε αυτός όλος ο θόρυβος. Λοιπόν, και άρχισαν να μαζεύονται και οι Ιταλοί στον χώρο και τον κόσμο τον έβγαλαν στον δρόμο δίπλα και τους αφάλαγαν κατατριάδες, όπως τα λέγαμε εκεί πέρα, μπουλούκι, τους προχωρήσαν να πάνε έρθουν στον χώρο που έγινε η μάχη. Εμείς ήμασταν προς το τέλος. Θυμάμαι ότι μετά μόλις προχωρήσαμε αρκετά και βγήκαμε όλο το χώρο του αλουνιού, τους τελευταίους οι Ιταλοί τους χτυπούσανε με τα κουτάκια και τους βρίζανε ουστ. Λοιπόν, φτάνοντας κάτω στη θέση στα Στονάρια, ο κομματόδρομος συναντούσε τον δρόμο του Δυτικό, εκεί ήταν δίπλα μου ο δάσκαλος ο Καραμίντσας. Δεν ξέρω τι συγγένεια έχει με τον θείο του Στάθη. Αλλά αυτός ήταν νέος δάσκαλος, ο Αθανάσιος Καραμίντσας. Και μια γυναίκα βλάχα, αδερφή του Προέδρου της κοινότητας. Και μιλούσε στα βλάχικα με τον Ιταλό. Και τη λέει αυτός, τι λένε, τι θα γίνει απόψε, κύριε Αργίνα. Λοιπόν, είπε στον Ιταλό εκεί και γυρίζει και το λέει του δασκάλου, απόψε θα μας εκτελέσουν όλους. Και έβγαλε ένα πακέτο τσιγάρα για να προσφέρει. Τα λέω αυτά, γιατί είχαμε τέτοιο φεγγάρι που πώς πω δηλαδή, έλαμπε περισσότερα από το φως της ημέρας. Λοιπόν, έβγαλε αυτό το τσιγάρα του Ιταλό και στα τσιγάρα το πέθανε κάτι. Λοιπόν, βγήκαμε στον δρόμο, στην ευθεία και δεξιά του δρόμου ήταν παραταγμένοι οι Ιταλοί, κάτω, όπως τα λέγαμε κάτω έτσι, και είχαν τα όπλα τους αυτό στα χέρια, μπροστά στα γόνατα και είχαν με το κράνος. Λοιπόν, φτάσαμε στο χώρο εκεί που είχαν εκτελέσει που έγινε η συμπλοκή. Τα γενικόπαιδα μαζί με και τους άντρες μας περάσαν στο δεξιό μέρος και στο επάνω μέρος που ήταν τα ιταλικά τμήματα. Λοιπόν, δεν πέρασε πολλή ώρα και βλέπουμε και έγινε ένα ανακάτωμα μέσα στον κόσμο εκεί πέρα. Οι γυναίκες άρχισαν να κυρίζουν, να φωνάζουν. Δίπλα μου ήταν ο Τσεκούρας, ο παππούς του νυν Προέδρου του Δομηνίκου τώρα, που κάνει κλαίει Προέδρου. Είχε στην αγκαλιά του ένα βρέφος και ήταν σκεπασμένος με μια σάρκα. Όταν πήραν το θείο μου από μπροστά μας για να τον βγάλουν επάνω με τους άντρες, λοιπόν η γιά μου άρχισε να φωνάζει, να κυρίζει. Και ένας Ιταλός μίλησε στα ελληνικά και λέει, μην κλαίτε, λέει, οι άντρες θα πηγαίνουν στο σπάνιο στη Λάρισα, θα ακούσουν το λόγο και το πρωί θα είναι στο χωριό. Μόλις θα άκουσε αυτά τα πράγματα αυτός, πήγε στη γυναίκα του το παιδί, λοιπόν λέει θα φύγω και εγώ, λέει, θα πάω να ακούσω το λόγο. Δεν εκτελέσαμε. Δεν εκτελέστηκε. Αφού έγινε η διαλογή ανδρών, τους μαζέψαν όλους κλπ. Τα γενικόπαιδα μας στείλανε να φύγουν στο Αμérica. Πού να πάμε, μέσα στις ζύγκρες, πέτρες, με πατήσαν και είχαν πει και τα παπούτσια από τα πόδια μου. Λοιπόν, δεν είχαμε ρούχα. Λοιπόν, με τρίνους, οι γυναίκες και τα παιδιά πήγαμε προς τα κάτω και τα μαμούρα. Πιο μπροστά όμως, μπροστά στον κόσμο, αλλά ήταν τόσο θόρυβος που εκτελέσανε 9 με 10 άτομα. Ήτανε 4 αδερφοί Σάγκα
τον οποίο τους δυο τους έσφαξε το χέρι και βλέπετε το κεφάλι. Λοιπόν, και τους άλλους τους εκτελέσαν με το πιστόλι. Λοιπόν, τους άντρες τους μαζέψανε στα αυτοκίνητα για πεζοπορία και πήραν τον δρόμο για επιστροφής για κάτω για το Ρόβουστα και φτάσαν στη θέση εδώ που είμαστε τώρα και ο δρόμος πήγαινε από εδώ από κάτω, δεν ήταν τόσο και φτάσαν εδώ πέρα χωρίς καμιά ειδοποίηση τίποτα. Λοιπόν, άρχισαν να κατεβάζουν τους άντρες. Λένε ότι έφτασε ο αγγελιοφόρος από την Λάρισα που έπαιρνε την πληροφορία στο διοικητή του τμήματος του στρατιωτικού να μην αφήσετε ακόμα και από την έγκυα της έγκυας γυναίκας θα τις βγάλετε το έμβριο και θα το εκτελέσετε. Δηλαδή αν μας προλάβει αυτός ο εξοπλιστής και πάμε στην περιοχή που έγινε η Κυπρική, δεν θα γινόταν κανένας εξοπλιστής. Θα γινόμασταν καλά μετά. Λοιπόν, τέλος πάντων το θέμα είναι ότι έφτασε εδώ ακριβώς ο εξοπλιστής και άρχισαν να τους κατεβάζουν από το αυτοκίνητο τους και τους βάζουν 7-7 και να τους εκτελούν. Μέσα όμως στους αυτούς που εκτελέστηκαν εδώ πέρα έπεσαν και 5-6 άτομα τα οποία δεν σκοτώθηκαν. Ήταν ο Πετράκης Πατέρας και ο Θάσιος, ήταν ο Πέτρος Κάτος ο οποίος έσπρωξε τον Ιταλό και έφυγε μέσα προς το ποτάμι. Λοιπόν, ο αδερφός του, ο Γιώργος Κάτος, ο οποίος τραυματίστηκε και έσπασε το χέρι εδώ και τον έκαψε να το στείλω στη σφαίρα. Ο Χρήστος Εκυπαρίσης με σφαίρα στο μυρό εδώ. Πέθανε τώρα πρόσφατα, έχει ένα χρόνο περίπου πέθανε. Λοιπόν, και ένας Τζάγκας και ένας... δεν παίρνει τώρα. Ναι. Αυτοί μόλις έφυγαν οι Ιταλοί, αφήσαν πίσω δυο με μια μοτοσυκλέτα για να παρακολουθήσουν μην τυχόν σηκωθεί κανένας. Τελευταίο ψάξτε να σηκωθεί, τελευταίο εκτελέσαν τον παπά. Τον Παπαδημήτρη, ναι, τον Παπαδημήτρη. Λοιπόν, μου έλεγε ο θείος μου, μου γείτοσε, ότι του κάψαν τα γένια. Τον βασανίσανε, τον περιπέξανε και στο τέλος τον εκτέλεσαν. Τώρα γιατί αυτή η μανία στο όνομα του παπά δεν ξέρω. Όταν γυρίσαμε το πρωί, βαθιά χαράματα, για να πάμε πάνω στο χωριό, δεν γίνει κόπεδο, δεν γινήθηκε κανένας όλη τη νύχτα. Και λέγοντας φτάσαμε στη θέση, θυμάμαι, Γιώγας, λίγο πιο κάτω από την περιοχή Στουρνάρια. Κάμια 500 μέτρα μακριά από τον τόπο που είχαν εκτελέσει τους 10 στο μπροστινό μέρος, στο προσήλιο μέρος του λόφου και τους άλλους 10 τους εκτελέσαν μπροστά στον δρόμο επάνω. Θυμάμαι ότι μία γυναίκα, η Θεοδόρα του Ζάγκα, που έβγαλε κάτι φωνές και λέει «Να τις, λέει, τους σκότωσαν στον τάδι, απέναντι στη Μαυρίτσα». Δεν καταλάβαινα εγώ αυτά τα πράγματα. Η αυτιά μου παράτησε τα μικρά της. Το τελευταίο κορτσάκι που ήταν μικρό από μάνα μου, λοιπόν και τις άλλες τρεις μητέρες, λοιπόν και ρίχτηκαν οι γυναίκες προς τη Μαυρίτσα. Και εκεί έψαχνε κάτι μία να βρει τον άντρα της κλπ. Και όταν ήρθε η είδηση ότι τους άλλους τους σκοτέσανε κάτω στο Καπκάκι, έφυγαν κάτω και ήρθαν εδώ και μαζί με τους Δαμασιώτες, γιατί οι Ιταλοί φεύγοντας στο Δαμάσι, λοιπόν, υποχρέωσαν τους Δαμασιώτες να πάτε να σκοτώσετε, να θάψετε εδώ στη θέση που λεγόταν Καπκάκι, δεν το ξέραμε αυτό. Λοιπόν, να θάψετε κάτι, σκοτώσαμε τους αντάρτες από το Δομένικο. Και ήρθαν και οι γυναίκες εδώ πέρα και μαζί με τους άντρες του Δαμασίου ανοίξαν το φράγκο και τους θάψανε.